θέλω να ευχηθώ σε όλους και όλες καλή χρονιά, χρόνια πολλά, με υγεία. Καλωσορίζω τους φιλοξενούμενους μας, τους κύριους διοικητές, τον κύριο Αντιδήμαρχο Ιστιτίας, δεν ξέρω από τον άλλο. Τους ευχαριστώ για την παρουσία τους, μας θυμάμαι. Σήμερα έχουν σύσκεψη οι δήμαρχοι των όμορων δήμων και έτσι δεν μπορούν να παραστούν. Επικοινώνησαν όλοι μαζί μας, έχουμε τις ευχές τους. Ο Δήμος Ιδίας εκπροσωπείται από τον αντιδήμαρχο του Δήμου Κουβιδάκη, ο οποίος σας πει δύο κουβέντες. Εκείνο που θέλω να σας πω είναι ότι επιτελείται ένα αξιόλογο και σημαντικό έργο και είστε άξιοι συγχαρητηρίων. Είναι το έργο σας κατεξοχήν έργο κοινωνικής προσφοράς και όλοι μας σας στηρίζουμε και έχουμε την υποχρέωση να σας στηρίζουμε. Θα προσπαθήσω να μην σας κουράσω, αλλά είστε τις μέρες αυτές να γίνεται ένας απολογισμός του έργου της χρονιάς που μας πέρασε. Επιγραμματικά θα σας πω μόνο, δεν έχω ομιλία, είναι σημειώσεις. Το παρελθόν έτος έχουμε ολοκληρώσει τους τροματισμούς, τους εξωτερικούς τροματισμούς του νοσοκομείου μας, που όπως ξέρετε είναι ένα θέμα που εκκρεμεί από την κατασκευή του, το 92. Επίσης, ολοκληρώσαμε τους τροματισμούς των εφημερίων. Έγινε ολοκλήρωση των εργασιών για την άδεια πυρόσβεσης με ό,τι αυτό χρειαζόταν. Επειδή σαν σύλλογος εργαζομένων και αυτό συμβαίνει πάντα μεταξύ διοικήσεων και εργαζομένων, μπορεί να βλέπουμε τα πράγματα που βλέπετε ίσως ένα διαδρομικό πρίσμα ή από κάποια άλλη σχετική οπτική γωνία, θα ήθελα να αναφέρουμε κάποια πράγματα που δεν αναφέρθηκαν μέχρι τώρα. Καταρχήν να αναφερθούμε και να ευχαριστήσουμε το διοικητή και τη διοίκηση γενικά για κάποια πράγματα που έχουν γίνει για βελτίωση τη υποδομή του νοσοκομείου, όπω αυτά που ανέφερε ο διοικητή. Του ευχαριστούμε πολύ για αυτά που έκαναν, πράγματι δεν τα αμφισβητεί κανεί. Να αναφέρω και εγώ κάτι που το ξεχάσατε, κύριε διοικητά, όπω έχει βελτιώσει την ίσω εκεί τη διαδικασία στα πρωινά ιατρία, η σειρά προτεραιότητα που έχετε δώσει με τον συγκεκριμένο τρόπο. Και αυτό ήταν το στοιχείο, εγώ ήθελα να το πείτε και αυτό, το συμπληρώνουμε εμεί. Σα ευχαριστούμε. Να πούμε όμω κάποια πράγματα που, τα οποία τα βλέπουμε λίγο διαφορετικά. Δηλαδή, πιστεύαμε ότι θα ήταν οι υπηρεσίες που προσφέρονται ακόμα καλύτερες, εάν δεν είχαμε αυτές τις περιπτώσεις στο προσωπικό. Άρα, θα αναφερθώ σε κάποια στοιχεία τα οποία προκαλούν τις λειτουργίες των νοσοκομείων μας. Δεν είναι αμυγός τοπικής όμως εμβέλειας, αλλά είναι γενικότερης βέβαια. Και σε κάποια άλλα τα οποία ίσως θα μπορούσαν να βελτιωθούν μόνο με τοπικές δράσεις και παρεμβάσεις.